Τα παιδιά, βολτούλα από το σπίτι στη θάλασσα. Θέλαμε να δούμε από πού είναι ο καιρός, αν φυσάει ή όχι, για να πάμε βολτούλα για ψάρεμα. Θεωρήσαμε καλή ιδέα αντί να πάμε με το αυτοκίνητο να πετάξουμε τον drone. Η πτήση γίνει με το R3S, το καινούριο μου απόκτημα. Μετά από αναβάθμιση από το DJI Mini 2, πήγαμε στο 3S. Άπαικτο εργαλείο. Λίγες πτήσεις μέχρι τώρα. Τώρα θα δούμε το χωριό πυλώνα από πάνω. Πανοραμικά μέχρι να φτάσουν στη Λάρδο. Ο καιρός είναι πολύ συνδυασμένος. Κατάλληλος για ψάρεμα. Αλλά εμείς από την παρεμάρα μας τα θέλαμε και τα πάθαμε, παιδιά. Εδώ στο γυρισμό θα δείτε τι πάθαμε. Και από ό,τι βλέπετε, παιδιά, εδώ έχω ξεκινήσει την αυτόματη επιστροφή στο home point, την εντολή out on the home, την auto δηλαδή, την πιο ασφαλής επιστροφή μετά από 5 χιλιόμετρα, λόγω βαρεμάρας βέβαια. Και εδώ στο τέλος θα δούμε τι θα δούμε. Εδώ ξεκινάμε την κάθοδο. Και κάπου εδώ κοντά